Καλησπέρα σε όλους και πάλι. Μετά τη σύντομη γενική συνέλευσή μας ξεκινάει η εκδήλωση, η ανοιχτή εκδήλωση. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε μαζί μας σήμερα την κυρία Άννα Μάνη Παπαδημητρίου, Υφυπουργό Ανάπτυξης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπορέσατε και μέσα στο πρόγραμμά σας, το οποίο φαντάζομαι είναι αρκετά σφιχτό, καταφέρατε να έρθετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος σε εσάς για μια μικρή παρουσίαση που με χαρά θα περιμένουμε να ακούσουμε όλοι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στον πρόεδρο, στα μέλη της διοίκησης, στα στελέχη όλα και φυσικά σε όλους τους διοργανωτές. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση στην εκδήλωση «Οικοσύστημα Οικοδομή, Ανάπτυξη, Τεχνογνωσία και Συνεργασία». Ο συνεργατικός σχηματισμός καινοτομίας ή οικοδομή, το λέω σωστά, οικοδομή, ναι, μπορεί να δημιουργήθηκε μόλις το 2021, ωστόσο, όπως καταδεικνύεται, παρουσιάζει μια αξιοσημείωτη δυναμική, εκπροσωπώντας τον κλάδο των κατασκευών, έναν βασικό πυλώνα της ελληνικής οικονομίας. Θα μπορούσαμε να πούμε αναδεικνύεται σε κάτι περισσότερο από μια απλή πρωτοβουλία. Αναδεικνύεται σε έναν ζωντανό οργανισμό που ενώνει τις δυναμικές επιχειρήσεις του κλάδου των κατασκευών με στόχο την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας και της ανταγωνιστικότητας, την προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης και τη δημιουργία προστιθέμενης αξίας μέσω της καινοτομίας και των συνεργειών. Κυρίες και κύριοι, μετά από μια μακρά περίοδο ύφεσης των δραστηριοτήτων του κλάδου, οι κατασκευές στην Ελλάδα την τελευταία διετία έχουν εισέλθει σε φάση ανάκαμψης, συμβάλλοντας εκ νέου στην αναπτυξιακή δυναμική της χώρας μας. Οφείλουμε μάλιστα να επισημάνουμε ότι αυτό επιτεύχθη εν μέσω αντίξων διεθνών συνθηκών. Ενεργειακή κρίση, εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία με κάθε συνέπεια, ισχυρές πληθωριστικές πιέσεις. Επιπρόσθετα, οι προοπτικές του κλάδου για τα επόμενα έτη ενισχύονται σημαντικά από επενδύσεις, οι οποίες αναμένεται να πραγματοποιηθούν. Πρώτον, στο πλαίσιο της υλοποίησης προγραμμάτων όπως το Next Generation EU. Δεύτερον, από την απορρόφηση των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Τρίτον, από το Εταιρικό Σύμφωνο Περιφερειακής Ανάπτυξης, το ΕΣΠΑ 2021-2027. Οι ευρωπαϊκοί πόροι, σε συνδυασμό με τα προγράμματα συγχρηματοδότησης και εγκυοδοσίας, θα προσφέρουν σημαντική εξοικονόμηση χρηματοοικονομικού κόστους στις επιχειρήσεις, δημιουργώντας σημαντικές ευκαιρίες για την περαιτέρω ανάπτυξη του κλάδου. Περαιτέρω, το δομημένο περιβάλλον και κατ' επέκταση ο κλάδος των κατασκευών έχει αντίκτυπο σε πολλούς τομείς της οικονομίας, αλλά και επιπτώσεις στο φυσικό περιβάλλον. Η Ευρώπη και η χώρα μας φυσικά έχει ισχυρές δεσμεύσεις για το κλίμα με ορίζοντα το 2030, αλλά και την επίτευξη μιας κλιματικά ουδέτερης εισιτήριου έως το 2050. Οι στόχοι είναι υψηλοί, αλλά και απαραίτητοι για μια βιώσιμη και ανθεκτική οικονομία και κοινωνία. Η αποτελεσματική μετάβαση του κατασκευαστικού τομέα προς τη βιωσιμότητα θα έρθει επενδύοντας στην καινοτομία, τη συνεργασία, αλλά και τις δεξιότητες του ανθρώπινου δυναμικού για την παραγωγή πιο βιώσιμων και ανταγωνιστικών προϊόντων. Είμαι πεπισμένη πως η συνεργασία που επιχειρείται μεταξύ των επιχειρήσεων, συνδέσμων και των φορέων γνώσης με στόχο την βιώσιμη ανάπτυξη, την εξωστρέφεια, το κανονιστικό πλαίσιο, τη βιομηχανική έρευνα και εκπαίδευση θα αναδείξει σύντομα τις συνέργειες που μπορούν να επιτευχθούν και μπορεί να γίνει καταλήτης εξελίξεων για την επιτάχυνση της βιώσιμης ανάπτυξης του κλάδου. Επίσης, η αξιοποίηση νέων υλικών και τεχνολογιών, αλλά και η δημιουργία ολοκληρωμένων συστημάτων διαχείρισης και αξιοποίησης οικοδομικών αποβλήτων και υλικών στο τέλος του κύκλου της ζωής τους, με όρους διασφάλισης της ποιότητας, μπορούν να δημιουργήσουν νέες επιχειρηματικές ευκαιρίες και ευκαιρίες συνεργασίας. Κυρίες και κύριοι, η ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ανάπτυξη της ελληνικής βιομηχανίας. Η Ελλάδα πλέον διαθέτει εθνική στρατηγική για τη βιομηχανία. Υπήρξε ένα δίκαιο αίτημα πολλών ετών. Όραμά μας είναι να θέσουμε τη βιομηχανία στον πυρήνα της ανοικοδόμησης με νέα παραγωγικά μοντέλα. Στο πλαίσιο αυτό, η εθνική στρατηγική της βιομηχανίας βάζει τα θεμέλια για τον μετασχηματισμό της ελληνικής βιομηχανίας, για μια βιώσιμη ανάπτυξη και για μια οικονομία έξυπνη, πράσινη και ανταγωνιστική, με επίκεντρο τον άνθρωπο. Σήμερα,
η βιομηχανία συνδράμει κατά 10,7% στο ΑΕΠ της χώρας. Στόχος μας είναι έως το 2027 να φτάσουμε στο 13%, με παράλληλη αύξηση των εξαγωγών στο 15% και αύξηση του ποσοστού απασχόλησης στη βιομηχανία επί της συνολικής απασχόλησης στο 12% από το 8,2% που είναι σήμερα. Κλείνοντας, θέλω να επισημάνω ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μια ανταγωνιστική και ισχυρή βιομηχανία δεν ήταν ποτέ τυχαίο γεγονός, αλλά ήταν πάντοτε αποτέλεσμα μιας καλά συντονισμένης και σχεδιασμένης πολιτικής και φυσικά συνεργασιών. Θερμά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία, για την εκδήλωση και εύχομαι καλή επιτυχία και φυσικά, όπως το λέει και ο λαός μας, καλές δουλειές σε όλους σας. Σας ευχαριστώ πολύ.